Ο Μίλτον Φρίντμαν, ο πατέρας των ιδιωτικοποιήσεων, έλεγε ότι υπάρχει ένα μόνο αγαθό που πρέπει να παραμένει πάντα υπό δημόσιο έλεγχο: οι αυτοκινητόδρομοι. Ίσως γι' αυτό το λόγο οι δύο καλύτεροι μαθητές του, ο Ρόναλντ Ρίγκαν και η Μάργαρετ Θάτσερ, δεν τόλμησαν ποτέ να εκχωρήσουν σε ιδιώτες το δημόσιο οδικό δίκτυο των Ηνωμένων Πολιτειών και της Βρετανίας. Ακόμη και στη Γερμανία η ιδιωτικοποίηση των αυτοκινητόδρομων απορρίφθηκε από το σύνολο των πολιτικών κομμάτων. Στην Ελλάδα όμως, κάποιοι μαθητευόμενοι μάγοι θέλησαν να πραγματοποιήσουν ένα καταστροφικό πείραμα. Στους αυτοκινητόδρομους που παραχωρήθηκαν σε ιδιώτες, το κόστος των διοδίων διπλασιάστηκε, ενώ το δημόσιο συνέχισε να πληρώνει τον λογαριασμό. Ουσιαστικά, οι συμβάσεις παραχώρησης μετατράπηκαν σε δημόσια έργα. Υποτίθεται ότι μια παραχώρηση γίνεται ώστε να επωφεληθεί το δημόσιο. Δυστυχώς, μέχρι τώρα όχι μόνο δεν έχουν εισφέρει στο δημόσιο με οικονομικά μεγέθη οι παραχωρήσεις, αλλά αντίθετα έχουν γίνει μέχρι σήμερα 4 αναθεωρήσεις των συμβάσεών τους και στην ουσία καταντούν και εκείνα να είναι δημόσια έργα, να επιδοτούνται, να χρηματοδοτούνται από το Υπουργείο, από τον Δημόσιο Κορβανά. Εκεί όμως που απέτυχαν οι ιδιώτες, τα κατάφερε μια επιχείρηση του δημοσίου. Η Εγνατία Οδός ΑΕ, ως φορέας του Υπουργείου Υποδομών, διαχειρίστηκε την κατασκευή και λειτουργία του μεγαλύτερου δικτύου αυτοκινητοδρόμων της Ελλάδας. Το σημαντικότερο οδικό πέρασμα μεταξύ Ανατολής και Δύσης συνδέει 4 μεγάλα λιμάνια και όλα τα χερσαία σύνορα της χώρας. Η εταιρεία Εγνατία Οδός ΑΕ, ένας δημόσιος φορέας, διαχειρίζεται με απόλυτη επιτυχία αυτή τη στιγμή τη λειτουργία, συντήρηση και εκμετάλλευση ενός δικτύου αυτοκινητοδρόμων 900 χιλιόμετρων. Αυτό το πετυχαίνει αυτή τη στιγμή η Εγνατία Οδός, έχοντας σαν χρέωση ανά χιλιόμετρο για κάθε οδηγό 3 λεπτά για επιβατικό αυτοκίνητο, την ίδια στιγμή που στις υπόλοιπες παραχωρήσεις η αντίστοιχη χρέωση είναι 7 λεπτά το χιλιόμετρο. Η Εγνατία Οδός με την δημόσια διαχείριση που έχει κάτω από το μισό κόστος στα διόδια. Γι' αυτό άλλωστε και στην Εγνατία Οδό δεν παρατηρούνται κοινωνικές διαμαρτυρίες. Η Εγνατία Οδός ΑΕ ήδη διαχειρίζεται τη συντήρηση, λειτουργία και εκμετάλλευση με τη συμμετοχή του ιδιωτικού τομέα μέσω δημόσιων συμβάσεων με τεχνικές επιχειρήσεις οι οποίες απασχολούν σχεδόν 1.000 άτομα. Οι οπαδοί των ιδιωτικοποιήσεων όμως ζητούν περισσότερα. Υποστηρίζουν ότι μία παραχώρηση μπορεί να προσφέρει 3 ωφέλη: ιδιωτική χρηματοδότηση για την κατασκευή των δρόμων, τεχνογνωσία για το σχεδιασμό τους και τέλος έσοδα για τα δημόσια ταμεία. Όπως θα δούμε όμως, η Εγνατία προσφέρει ήδη και τα 3 αυτά στοιχεία. Όταν κάνεις μια παραχώρηση, αυτό που επιδιώκεις είναι να υπάρχει μια κάποια επένδυση. Ποια επένδυση στην Εγνατία? Η Εγνατία Οδός είναι ήδη κατασκευασμένη. Ήδη λειτουργεί η Εγνατία Οδός, ήδη προσφέρει τις υπηρεσίες η Εγνατία Οδός. Στις επενδύσεις υπάρχουν 2 περίοδοι, η ΤΑΦ1 και η ΤΑΦ2. Κατά την περίοδο ΤΑΦ1 χρηματοδοτούμε την επένδυση, βάζουμε λεφτά από την τσέπη μας για να γίνει μια επένδυση. Στην περίοδο ΤΑΦ2 απολαμβάνουμε τις αποδόσεις αυτής της επένδυσης. Γιατί λοιπόν αυτά τα λεφτά, τα χρήματα, οι αποδόσεις, τα κέρδη της επενδύσεως των Ελλήνων πολιτών και των Ευρωπαίων να τα απολαύσει ένας ιδιώτης? Η Εγνατία όχι μόνο δεν χρειάζεται πλέον επενδύσεις για να λειτουργήσει, αλλά διαθέτει τεχνογνωσία, την οποία παρέχει σε γειτονικές χώρες εδώ και χρόνια. Η Εγνατία Οδός ΑΕ έχει φέρει εις πέρας το πολύ μεγάλο έργο αυτό της κατασκευής του αυτοκινητοδρόμου, το οποίο περιλαμβάνει μια σειρά από πολύ δύσκολα τεχνικά έργα, τα δυσκολότερα που έχουν γίνει στην Ελλάδα, και επίσης η Εγνατία Οδός συμμετέχει και σε έργα στο εξωτερικό, με αυτή την τεχνογνωσία που έχει. Στη Σερβία, στην Αλβανία, στη Ρουμανία και αυτή τη στιγμή διεκδικεί έργα και σε άλλες χώρες. Το τελευταίο επιχείρημα υπέρ της ιδιωτικοποίησης λέει ότι η παραχώρηση θα προσφέρει έσοδα στο δημόσιο, χωρίς όμως αυτά να προσδιορίζονται. Αντίθετα, μελέτες έδειξαν ότι αν παραμείνει υπό δημόσιο έλεγχο θα προσφέρει περισσότερα από 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Επίσης, η Εγνατία Οδός είναι ο μοναδικός φορέας στην Ελλάδα που χρηματοδοτεί απευθείας το δημόσιο χρέος μέσα από 2 σταθμούς διοδίων. Ο ιδιώτης λοιπόν θα λάβει και αυτά τα χρήματα που σήμερα ξεπληρώνουν το χρέος. Και γιατί λέμε ότι
δεν πρέπει να γίνει η παραχώρηση του αυτοκινητόδρομου σε ιδιώτες, είναι το γεγονός ότι τα έσοδα από την Εγνατία Οδό μπορούν να περισσέψουν και να επιστρέψουν στην κοινωνία μέσω άλλων έργων που τα έχει τόσο πολύ ανάγκη. Καταλήξαμε ότι σε βάθος δεκαετίας τα κέρδη από την λειτουργία και εκμετάλλευση του αυτοκινητοδρόμου ανέρχονται σε 800 εκατομμύρια ευρώ τουλάχιστον. Το ποσό αυτό αυξάνεται πάρα πολύ με την πάροδο του χρόνου, καθώς εκτιμάται ότι σταδιακά οι κυκλοφοριακοί φόρτοι θα αυξηθούν, φτάνοντας σε ένα ποσό σε βάθος 3,5 ετίας της τάξης των 5,3 δισεκατομμυρίων ευρώ τουλάχιστον. Τα έσοδά της, τα μελλοντικά και τα τωρινά, τα έσοδά της είναι πιο σίγουρα από οποιαδήποτε άλλα έσοδα που έχει το ελληνικό δημόσιο. Από το 2010, λοιπόν, που μπήκε μέσα στα προαπαιτούμενα του μνημονίου η ιδιωτικοποίηση της Εγνατίας Οδού, από τότε εμείς σαν εργαζόμενοι αναδείξαμε την αντίθεσή μας για την ιδιωτικοποίηση. Και το τονίζω, πάντα με τεχνοοικονομικά κριτήρια. Σε μια περίπτωση ιδιωτικοποίησης της Εγνατίας Οδού, εκτιμούμε ότι η πρώτη δουλειά που θα κάνει ο ιδιώτης θα είναι να αυξήσει την τιμή των διοδίων στο επίπεδο που έχουν και οι υπόλοιποι αυτοκινητόδρομοι. Η διαδικασία παραχώρησης που ακολουθεί το ΤΑΙΠΕΔ δεν έχει προηγούμενο στην ιστορία των ιδιωτικοποιήσεων. Δεν καθορίζει κατώτατη τιμή πώλησης, δεν ορίζει για πόσα χρόνια θα παραχωρηθεί, δεν προσδιορίζει καν το ακριβές αντικείμενο. Επιπλέον, δεν ακολουθεί πλειοδοτικό διαγωνισμό. Για να γίνουν όλα αυτά, η ελληνική κυβέρνηση εξαιρεί το ΤΑΙΠΕΔ από ρυθμίσεις της ελληνικής νομοθεσίας για τις συμβάσεις παραχώρησης. Παράλληλα, υπάρχουν σοβαρές υπόνοιες μη τήρησης διατάξεων της αντίστοιχης ευρωπαϊκής οδηγίας. Η ιδιωτική Εγνατία κινδυνεύει να γίνει η Disneyland των ιδιωτών. Η πρόσκληση για την εκδήλωση ενδιαφέροντος για την παραχώρηση αφήνει και ένα ελεύθερο πεδίο ο παραχωρησιούχος να αναλάβει έργο για τον εαυτό του χωρίς διαγωνισμό. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι όχι μόνο παίρνει τα δικαιώματα της παραχώρησης, όχι μόνο παίρνει τα έσοδα του αυτοκινητοδρόμου, αλλά παίρνει και έργο χωρίς να υπάρχει μια διαφανής διαδικασία. Αν προχωρήσει η παραχώρηση, πραγματικά θα φύγει ένα φιλέτο του δημοσίου, θα φύγει ένας πλούτος του ελληνικού δημοσίου. Όταν λοιπόν χαρίζεις ένα τόσο κερδοφόρο έργο υποδομής, ένα πετυχημένο μοντέλο διαχείρισης και μια εταιρεία με τεχνογνωσία διεθνούς επίπεδου, μήπως η ιδιωτικοποίηση είναι ένας εύσχυμος τρόπος για να εξυπηρετηθούν ιδιωτικά συμφέροντα, για να χαριστούν σε ξένους και Έλληνες ιδιώτες έσοδα χωρίς κανένα ρίσκο? Γιατί ιδιωτικοποιείται η Εγνατία Οδός? Ειλικρινά, τα τελευταία χρόνια που ασχολούμαστε με το θέμα αυτό, πραγματικά δεν μπορέσαμε να το καταλάβουμε, ακόμα και σε επαφές που είχαμε και με κυβερνητικούς και με παράγοντες του ΤΑΙΠΕΔ. Κανένας δεν μας απάντησε με επιχείρημα για ποιο λόγο πρέπει να παραχωρηθεί η Εγνατία Οδός. Σήμερα υπάρχει μόνο μία εταιρεία που πληρεί όλες τις προϋποθέσεις για να διεκδικήσει την παραχώρηση για το δημόσιο συμφέρον. Είναι η ίδια η Εγνατία Οδός ΑΕ. Η Εγνατία Οδός ως ΑΕ, ως εταιρεία, έχει όλα τα δικαιώματα και έχει και το τεχνικό αντικείμενο, γιατί έχει κατασκευάσει και λειτουργεί και συντηρεί τον αυτοκινητόδρομο τόσα χρόνια. Επίσης έχει assets πέραν των 300 εκατομμυρίων και άρα μπορεί να συμμετέχει και στον διαγωνισμό της παραχώρησης. Ως ξένος. Να έρθει να συμμετέχει, να πάρει την παραχώρηση η ίδια και να βάλει ένα ελάχιστο τίμημα από μόνη της. Η Εγνατία Οδός ΑΕ και το δίκτυο αυτοκινητοδρόμων που λειτουργεί υπό τον έλεγχό της αποτελεί ένα από τα λαμπρότερα επιτεύγματα της χώρας μας. Θα αφήσουμε να εκχωρηθεί στις οικονομικές ελίτ ή να παραμείνει στα χέρια αυτών που πλήρωσαν για να το απολαμβάνουν, των Ελλήνων πολιτών?